Φλούφλι, έχω πολύ άγχος. Μα γιατί? Λες να καταφέρουμε να τον πείσουμε. Δεν τον ξέρω τον αδερφό σου, αλλά από ό,τι μου έχεις πει. Καλά, άστο, γιατί δεν σου έχω πει πολλά καλά για τον Σέργιο. Αυτός θα είναι. Jesus. Κάνε να έχει τα κέφια του. Σέργιε, my dear brother. Τι συμβαίνει, Ελεονόρα? Στο τηλέφωνο είπες ότι είναι επίγον. Ναι, είναι επίγον, αλλά... What's the rush, dear? Έχουμε χρόνο. Ο κύριος? Ο κύριος είναι ο Φλούφλης. Ποιητής και σκηνοθέτης του θεάτρου. Χαίρομαι πολύ, Σέργιε. Ναι. Δεν μου λες, ο κύριος τραπολόγαγε στην Αυστραλία. Αχα. Δεν καθόμαστε. Σέργιο, θες να σου προσφέρω κάτι? Όχι, Ελεονόρα, σε ευχαριστώ. Δεν θέλω τίποτα. Δεν θες ένα καφεδάκι, ένα ποτάκι ή ένα κρασάκι? Έχουμε και... Πρόσεξε, cheesecake, σουφλέ σοκολάτας. Αν δεν θες γλυκό βέβαια έχω και σελμυρό. Πικάντικο πατέλιας, χαβιάρι, μπρόκολο. Το βρήκα, θες μια σαμπάνια? Έχω και φράουλες φρεσκότατες. Ελεονόρα, τελείωσες? Σου είπα δεν θέλω τίποτα. Έχουμε και πατέ φασιανού με τρούφα Τοσκάνης από χθες το βράδυ. Ελεονόρα, θα μου πεις γιατί με φωνάξετε? Δεν έχω χρόνο, πρέπει να γυρίσω στο Υπουργείο. Α, ναι, η Ελεονόρα μου είπε ότι δουλεύει στο Υπουργείο. Πώς πάνε οι δουλειές? Πολύ τρέξιμο. Δεν μου λέτε, με φωνάξατε εδώ για να σας δώσω αναφορά για το Υπουργείο? Σέργιε, κοίταξε, βασικά σε καλέσαμε για να σου δείξουμε κάτι. Φλουφλί, φέρε τις σκούτες. Αδελφούλη μου, αδελφούλη μου, αδελφούλη μου.